Υπάρχουν πολλά πράγματα που είναι κρυμμένα στο γαλαξία μας. Ένα από αυτά είναι οι μαύρες τρύπες. Μία μελέτη που δημοσιεύτηκε στο περιοδικό Nature στις 5 Ιουλίου ανακάλυψε ότι υπάρχουν πάνω από 100 αστρικές μαύρες τρύπες κρυμμένες μέσα σε ένα σύμπλεγμα αστεριών που κινείται στο γαλαξία. Το εν λόγω σύμπλεγμα, που είναι γνωστό ως Palomar 5, απέχει περίπου 80.000 έτη φωτός από εμάς. Τα αστέρια απέχουν έως και 30.000 έτη φωτός μεταξύ τους μέσα στο σύμπλεγμα, δημιουργώντας ένα αστρικό ρεύμα κατά μήκος του γαλαξία. Ωστόσο, την προσοχή έχουν τραβήξει οι μαύρες τρύπες. Ο Μαρκ Γκίλς, αστροφυσικός σε Πανεπιστήμιο της Βαρκελόνης και συγγραφέας της μελέτης, ανέφερε ότι ο ρυθμός των μαύρων οπών είναι περίπου 3 φορές μεγαλύτερος από αυτόν που περίμεναν να βρουν οι επιστήμονες. Αυτό σημαίνει ότι πάνω από το 20% της συνολικής μάζας του συμπλέγματος αποτελείται από μαύρες τρύπες. Κάθε μία από αυτές έχει μάζα περίπου 20 φορές μεγαλύτερη από αυτή του ήλιου και σχηματίστηκε κατά τη διάρκεια εκρήξεων σουπερνόβα στο τέλος της ζωής τεράστιων αστεριών, όταν το σύμπλεγμα ήταν ακόμη πολύ νέο. Η ανακάλυψη βοηθά στον προσδιορισμό του Palomar 5 ως παλιριακού ρεύματος και όχι ως σφαιρικού συμπλέγματος. Η διαφορά έγκυται στην εξάπλωση των αστεριών. Τα σφαιρικά συμπλέγματα αποτελούνται από αστέρια που έχουν σχηματιστεί όλα περίπου την ίδια περίοδο, ενώ τα παλιριακά ρεύματα διαθέτουν αστέρια διαφόρων ηλικιών. Μέχρι σήμερα, η προέλευση των παλιριακών ρευμάτων απλά εικαζόταν. Τώρα όμως, με την περαιτέρω ανάλυση του Palomar 5, η ομάδα του Γκίλς κατάφερε να χρησιμοποιήσει προσομοιώσεις νησωμάτων για να αναδημιουργήσει τις τροχές και τις εξελίξεις των αστεριών που συνθέτουν το σύμπλεγμα. Αυτή η ανακάλυψη μας βοηθά να κατανοήσουμε το μυστηριώδες σύμπλεγμα αστεριών Palomar 5, αλλά και το πώς μπορεί να εξελιχθεί αυτό στο μέλλον. Μπορεί επίσης να μας βοηθήσει να κατανοήσουμε τη μοίρα άλλων παρόμοιων σφαιρικών συστάθων αστεριών στο γαλαξία μας. Ακόμη, μπορεί να μας βοηθήσει να εξηγήσουμε τα παράξενα φαινόμενα που βρέθηκαν πρόσφατα στο γαλαξία μας, τις λεπτές ροές αστεριών που δεν φαίνεται να συνδέονται με ένα τέτοιο σύμπλεγμα. Μεγάλα συμπλέγματα γεμάτα μαύρες τρύπες, όπως το Palomar 5, θα μπορούσαν να έχουν δημιουργήσει αυτές τις ανεξήγητες ροές, σύμφωνα με τους ερευνητές. Ωστόσο, καμία από τις πρόσφατα ανακαλυφθήσεις ροές δεν έχει συσχετιστεί με ένα αστέρι, επομένως δεν μπορούν οι επιστήμονες να είναι σίγουροι. Έτσι, για να κατανοήσουν πώς σχηματίστηκαν αυτές οι ροές, έπρεπε να μελετήσουν μία που σχετίζεται με αστρικό σύστημα. Το Palomar 5 είναι η μόνη περίπτωση και αποτελεί το κλειδί για την κατανόηση του σχηματισμού ρεύματος. Γι' αυτό και το μελέτησαν λεπτομερώς. Στη μελέτη, οι επιστήμονες προσομοίωσαν τις ζωές των αστεριών του συμπλέγματος ξεχωριστά. Οι προσομοιώσεις έδειξαν ότι τελικά, σε 1 δισεκατομμύριο περίπου χρόνια, το σύμπλεγμα θα αρχίσει να διαλύεται εντελώς. Τα ίδια τα αστέρια θα εκραγούν, αφήνοντας πίσω τους μόνο τις μαύρες τρύπες. Σύμφωνα με τους ερευνητές, υπάρχουν τόσες πολλές από αυτές τις μαύρες τρύπες και είναι τόσο γιγαντιές που τα αστέρια θα χαθούν πιο γρήγορα από αυτές.